Περισσέψουν κανένα δυο, οπότε θα φάμε και μπισκότα. Τέλεια. Αυτό είναι. Hello, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου για ακόμη μια φορά. Και σε αυτό το βίντεο θα έχουμε μαγειρικές εμπειρίες με την Ειρήνη. Και θα φτιάξουμε μια τούρτα cheesecake για τη φίλη μας την Αγνή που έχει γενέθλια αύριο. Αλλά δεν το ξέρει ότι θα φτιάξουμε την τούρτα. Θα το μάθει αύριο και μετά μπορεί και να δει το βίντεο. Ωραία, θα φάμε 4 μπισκότα που το περισσέψουν, οπότε αυτά είναι. Τι λέει στην αρχή συνταγή να κάνουμε? Για αρχή πρέπει να παρκέσουμε τα μπισκότα και να τα κόψουμε στην μέση και να τα βάλουμε μέσα στο blender εδώ πέρα. Α, για να είναι πιο εύκολο. Ναι, γιατί αλλιώς μετά θα πρέπει να το ανακατέψουμε με το βούτυρο που θα έχουμε λιώσει. Αυτή είναι η διαδικασία. Που εννοείται ότι εγώ τραβάω μαγειρικές εμπειρίες, αλλά εσύ μαγειρεύεις, έτσι. Εννοείται, δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει ανάποδα. Εγώ βοηθάω με την ενέργεια, βοηθάω. Είναι ψυχολογική υποστήριξη. Έτσι, βλέπω. Γιατί να σου πω κάτι, και να ήθελα να σε βοηθήσω με την ισπανική την συνταγή, δεν νομίζω ότι μπορώ. Λίγο δύσκολο. Μπορούσα να σε βοηθήσω με τα ψώνια. Που και αυτό μόνοι το έκανες. Λεπτομέρειες. Εντάξει, εγώ κάνω το βίντεο. Ξέρεις ότι έτσι θα τσιρίζω εγώ μόλις φάω το πρώτο μπισκότο, Ξεκάθαρα. σαν το blender. Α, και δεν μας φτάνει αυτό, δεν μας φτάνουν τα γλυκά. Σήμερα την καταστρέφουμε γενικότερα τη διατροφή. Και έχουμε βάλει αυτά εδώ που μας έλειωσαν στο δρόμο, αλλά περιμένουμε για μετά. Το μόνο σίγουρο. Ναι, μην βλέπετε ότι έχουμε εδώ πέρα πατάτες και τέτοια. Α, αυτά δεν θα χρειαστούμε μάλλον, Μπα. Αλήθεια. Δεν θα βάλουμε πατάτα λίγο μέσα στην τούρτα. Ούτε κεράσια, αλλά τα κεράσια θα τέριαζαν. Θα τέριαζαν, αλλά δεν αρέσουν κεράσια στην εορταζόμενη. Δεν αρέσει τα κεράσια. Οπότε σοκολάτα, μπισκότα και σοκολάτα. Ξεκάθαρα. Ωραία. Διακοσμητικά είναι τούρτα, δεν. Ω, αυτά τα λουλουδάκια. Τρώγονται κιόλας. Αχ, φύγανε οι πατάτες, έλα ρε γαμώτα. Εγώ είχα ακόμη μια ελπίδα ότι μπορεί να μπει στην τούρτα. Σπάσαμε το μπισκότα, είναι εντάξει? Δεν πιστεύω να Θέλει πήγε. λίγο ακόμη. Οκ, για βάρα λίγο ακόμη. Βασικά σου ανήκουν δύο. Δεν κάνω ηθικά. Ξεκάθαρα. Έλα, δώσ' του. Δεν ήμουν μόνο εγώ τελικά. Αφού πήγαμε για παγωτό και βγήκανε λιωμένα. Είναι τα μισέρικα. Καλά θα είμαστε. Το ποτηράκι που δεν ζυγίζει είναι του φαντάσματος. 100 γραμμάρια πάνω κάτω. Μάλλον εδώ θα το γράφει αυτό. Κόρτο. Θα πεθάνω. Είπαμε, όποιος κάνει παρέα στις μαγειρικές εμπειρίες, τρώει και λίγο. Εγώ μόνο κερδίζω από αυτό. Δεν υπήρχε περίπτωση να μην. Θέλω να μου ούτε τι συνταγή ξέρω. Όχι τίποτα. Ωραία, και να δούμε. Βούτυρο μαχητής. Δεν θέλει. Όχι ακόμα. Πόσα θέλουμε, 100. Περίπου 100. Άρα άλλο τόσο. Καλά είναι, Ειρήνη, μια χαρά είναι. Δεν έχουμε μαθηματική ακρίβεια. Ναι, καλά, εμείς. Και τώρα προσευχηθείτε να μην μας σκάσει στο φούρνο χρημάτων αυτό το πράγμα. Αυτό πρέπει να φύγει. Α, ναι, πρέπει να φύγει, θα κάνει boom. Ναι, γι' αυτό. Πάρε το μισό λεπτάκι. Θα έχουμε ατυχήματα αλλιώς. Δεν έσκασε. Δεν έσκασε. Θαύμα. Κάτσε να δούμε αν έχει λιώσει πρώτα. Βασικό. Σχεδόν. Σχεδόν. Θέλει λίγο. Κάτσε, θα δοκιμάσουμε το μαχαιράκι πρώτα. Θέλει λίγο ακόμη. Oh well, δεν την γλιτώνουμε την έκρηξη. Την έχω πατήσει πολλές φορές. Γιατί έχω φτιάξει και μπανάνα μπρέτ που μου έχει γίνει αυτό το πράγμα την έκρηξη. Μα είχα τώρα το κατσαρολάκι. Τώρα δεν έχει, εφόσον μετακόμισα. Τώρα έχουμε μείνει με λιγότερα. Κοίτα, εμένα μου φαίνεται πολύ ωραία αυτή η σοκολάτα. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Ναι, θα να μιλήσω. Τι φάει. Όντως. Παναγία μου, θέλουμε 350. Αυτό είναι 340. Αλλά η Ειρήνη θέλει και τα 10 γραμμάρια. Εννοείται, ακρίβεια. Αλλά εγώ όλη την υπόλοιπη θα τη φάμε, από την τρίτη σοκολάτα. Η Ειρήνη λέει όχι. Ναι, αλλά μπορεί να βάλω και ένα κομματάκι διακοσμητικό από πάνω. Ναι, άλλα 10 γραμμάρια. Λεπτομέρειες. Άρα αυτό. Εντάξει, αυτό πάει ολόκληρο έτσι κι αλλιώς. Απλώς το κόβω για μετά. Στο θέμα είναι να γεμίσουμε σοκολάτες, να γεμίσω το
τώρα. Σοκολάτα. Ορίστε. Σοκολάτα. Όχι, είναι τόσο ωραία. Αντικαθιστούμε την κανονική. Ναι, είναι τέλεια η σοκολάτα αυτή. Δηλαδή, ωριακά δεν παίρνει κανονική, παίρνει αυτή. Φιλέω είναι τρομερή. Το κέφι πρέπει και εγώ να παίξω λίγο, sorry. Πάει, παιδί μου, πάει. Θα σου χαλάσουμε αυτό το δικαίωμα. Τι είναι? Ωραία. No sponsor φυσικά. Αλλά μακάρι, πλέον είναι τέλεια. Ρε. Κουβερτούρα τη Zell σου λέει. Δηλαδή σου λέει ότι είναι μόνο για χρήση να φτιάξει κάτι. Ναι. Άρα βλέπεις, μια επειδή την κάνουν gatekeep. Για να μην μάθει ο κόσμος να την τρώει, σου γιατί βάλουμε στα γλυκά. Εγώ δεν μια φορά παίρνω τέτοια και στο σπίτι. Σιγά να κάτσω να πάρω την άλλη και να αφήνω τόσο ωραία. Αντίο λάκτα. Αυτή είναι η μόνη μου αγάπη και μοναδική, πώς το λέει. Ωραία, και τώρα θα κάνουμε αυτή η σοκολάτα από εδώ. Φέρτε. Αυτή κάτω. Άμα θες και εδώ. Άμα θες. Α, τσοκολάτα. Πρέπει να γίνει σχετικά κρέμα, αλλά όχι πολύ κρέμα. Με το βούτυρο, Ναι, με το βούτυρο. Σαν τη βάση του cheesecake κάνεις τώρα δηλαδή. Τη βάση κάνω. Κοίτα, εδώ είναι από τα πρώτα πράγματα που κάνεις στην τούρτα, γιατί μετά τα υπόλοιπα εντάξει, πρέπει να το έχεις ψηλό έτοιμο τέλος πάντων τη βάση. Α, να, εντάξει. Γιατί άμα δεν γίνει αυτό. Είναι σαν να φτιάχνεις σπίτι χωρίς θεμέλια. Χωρίς θεμέλια. Πώς θα το κάνεις? Όλη η Αμερική έτσι. Όντως! Δεν υπάρχει σε σεισμό. Αλήθειες να λέγονται. Αλήθειες με τη Ζήνα. Αλήθειες με την Ειρήνη και τον Πάνο. Νομίζει ότι είναι οκ, λέει. Είναι σαν χαβιάρι αυτό. Αυτό που το πας. Α, είναι η βάση μας. Είναι η βάση, βρε. Ω. Λίγο. Ωραία εργαλεία, εκεί πένσες. Κατσαβίδια. Τι θες έχει? Έλα λίγο. Η οποία Αγνή θα ξενερώσει γιατί θα πούμε ότι πάμε για εργασία ή κάτι. Ναι, 3 η ώρα. Και η Αγνή είναι από τα άτομα που θα ξενερώσει αν της πάμε την τούρτα τελικά, δεν θα ξενερώσει την εργασία. Ναι, είναι σε φάση ήρθαμε για εργασία και τώρα διακόπτουμε για να φάμε γλυκό. Καλά, βέβαια λατρεύει τις τούρτες, οπότε το σώζεις κάπως. Καλά, ναι. Πόσο μόνο τη συγκεκριμένη που είναι με μπισκότο. Ναι, ισχύει ότι άλλες φορές έχουμε Απλώνουμε κάτω σαν σκατούλα, ενώ σαν άσφαλτο. σαν άσφαλτο. Γιατί μοιάζει ναι. λίγο με άσφαλτο, όντως. Με ζεστή άσφαλτο. Αλλά αυτή τρώγεται. Ναι, τρώγεται και με νοστιμί. Ναι. Μην πάει κανείς και αρχίσει και δάγκωνει το δρόμο. Εγώ μικρός τι είχα κάνει. Είχα πάρει ένα στυλό και είχα την περιέργεια. Και έβαλα τη μύτη του στυλό σε ένα κερί για αρκετή ώρα. Το άφησα εκεί. Και μετά σκέφτηκα τι θα γίνει αν πάω να γράψω τώρα στο χέρι μου. Νομίζω αυτό ήταν και το point ότι δεν έγραφε στο χέρι μου. Και λέω θα το ζεστάνω, δεν λένε ζέστανε το μελάνι. Ναι. Και το κούπι στο χέρι μου και έκανα μια φούσκα. Τεράστια. Σποτσουρουφλίστηκα, ούρλιαζα, βγήκα έξω από το σπίτι και έτρεχα, θυμάμαι. Ρε, αυτό πρέπει να πονάει. Και απλά μας έφτασε, μια χαρά είναι. Ναι, καλά. Πόπο, glitter. Yes! Πόπο είναι στην κάμερα, δες λίγο στην κάμερα, φαίνεται ότι σαν glitter. Ναι, τέλειο. Είναι τέλειο. Νιάδε λανάτα. Ναι, θα πρέπει κάπου... Ισπανικό ήταν αυτό που είπες. Ναι, έλεγα κάποιες οδηγίες ότι να προσθέσω το... Ανακατεύστε καλά. Ωραία, οπότε έχουμε τη βάση, θα μείνει εδώ. Ωραία, να κρυώσεις. Και τώρα θα λιώσουμε την κουβερτούρα γιατί πρέπει να γίνει, ειδικά με τη ράβδα που είναι νεκτία. Οπότε πρώτα λιώνεις τη σοκολάτα. Ναι, αυτό είναι ας πούμε κάτι που εγώ δεν έχω κάνει. Θα χωρέσεις, όχι, 2 θέλω. Η Ειρήνη, έχεις κάπου σκόρδο? Έχω σκόρδο, αλλά δεν θα σου δώσω τώρα. Όχι καλά, πρέπει να μου πεις που είναι. Δεν θα το χρησιμοποιήσω. Όχι. Μπορώ να βάλω μόνο σε ένα κομμάτι σκόρδο. Και να το δώσω στην Αγνή. Σαν δράκο. Δεν θα θυμάμαι μέχρι αύριο. Θα βάλουμε εκεί το ένα όρεο από πάνω. Α, τα φάγαμε. Θα βάλουμε εκεί ένα κομμάτι σοκολάτα από πάνω. Όντως θα μπορούσαμε να κρατήσουμε τα όρια να τα βάλουμε για στο λιτμό. Δεν σκεφτήκαμε. Ναι, too late. Too late. Αυτό πρέπει να το δείξω. Δεν έχουμε τα απαραίτητα σκευάσματα. Αλτσαντήρι νιους. Τι σημαίνει εδώ? Πάνω στο τηγάνι μια κούπα και ένα μπολ, πολύ φυσιολογικά. Όχι ρε, δεν θα σπάσουνε μάλλον. Η Ειρήνη το έχεις ξανακάνει αυτό. Θα σπάσουνε, στο λέω εγώ να ξέρεις. Από τη θερμότητα. Όχι, αλλά σκέψου ότι αυτό από κάτω θα ζεματίσει. Πρέπει να βάλεις νερό. Α!
Εντάξει, εντάξει, γιατί εγώ χαίρεστηκα πάνω μου. Ενώ θα τα αφήσει έτσι θα καούνε, τέλος. Όχι ρε, είπαμε, Μπεν Μαρί θα κάνω τώρα. Ναι, εντάξει. Δεν θέλει πολύ νερό, αλλά και πάλι. Η Μπεν Μαρί ξέρει ότι την κάνουμε μίξη με τον Μπεν. Η Μαρί. Ή μόνο. Κάτσε. Είναι ο Μπεν και είναι η Μαρί. Ναι. Ωραία. Και το νερό τι είναι? Α, βόλτα στη λίμνη των Κύκνων. Πρέπει να βάλεις κι άλλο. Ξεκάθαρα. Εδώ γιατί βάζεις παιδί μου εμφιαλωμένο, δεν θα το πιω με αυτό το νερό. Βάλε βρύσεις. Αχ, εντωμεταξύ έξω. Η θέα. Τι ωραία που είναι. Άνοιξε λίγο τη βρύση. Αχ, κάνω κι εγώ κάτι, δεν το πιστεύω. Ωραία. Τέρμα. Να κάνει Όχι, λίγο. δεν πρέπει να πάει πάνω. Καλά, δεν πάει. Πότε θα Στοπ, σταματήσω? στοπ. Όχι, γιατί μετά θα αρχίσει να βγάζει τα φύγει όλο έξω. Ω, καλέ τόσο και εσύ σιγά. Δεν έχεις δει τι μπορεί να γίνει με αυτό. Έκρηξη. Όχι. Όλα κρύγνονται στα χέρια μας γενικά, αυτό έχω παρατηρήσει. Και άνοιξε το μάτι. Πιάσα. Cheers. Τέλειο. Ωραία φίλε, πάντα μου αρέσει το βούτυρο. Να δω. Τι τακτική κάνεις πρώτη φορά? Να το βάλω σε αυτά τα σκεύη να γίνει το Μπεν Ναι, Μαρί. είναι λίγο συνήθιστο. Ξέρεις τι άλλο είναι συνήθιστο? Να πίνεις μια κούπα βούτυρο. Αυτό να μου το ρίξεις εκεί που δεν θέλω, σίγουρα αυτό είναι καλύτερο. Είναι λίγο ξινό πιο κάτω. Τον μπερδέψεις με Φιλαδέλφια. Όχι. Έχεις Φιλαδέλφια περίεργο. Ναι, είναι βούτυρο. Τώρα γιατί είναι ξινό, εγώ δεν ξέρω. Το ίδιο σοβαρά. Αντίο. Δεν το πίστευες. Νομίζω ότι έκανες θέατρο. Όχι, εγώ το πίνω. Δεν αφήνω τίποτα να πεταχτεί. Όντως το ήπια, δεν το πίστευα, αλλά δεν το ήπια. Yeah. Yes, I did. Λιώστε. Πρέπει να φάμε. Λιώστε. Το ήπιε. Τι να κάνω, τι ωραία γεύση. Το κατάλαβα, δεν θα το έχεις αλλιώς πιει. Αλλά μου κάνει εντύπωση. Τέλεια. Και μου πιάνει ένας ωραίος πονόκυλος μετά. Κοίτα, έχω πιει λιγμένα και λιγμένα γάλατα και έχω φάει λιγμένα και λιγμένα φαγητά. Δεν νομίζω να πειραχτεί από λίγο βούτυρο. Ναι, εσύ ότι δεν είναι ούτε καν Και δεν είναι λιγμένο. καν λιγμένο. Οπότε εντάξει. Εσύ τι κοιτά. Μη κοιτά. Θα βγάλεις μη κοιτά. Έχουμε την Ερμιόνη και τη Ζόη από παράλληλα σύμπαντα που γνωρίζονται και κάνουν παρέα εδώ δίπλα με έναν άγγελο. Είναι λίγο λες και τις θρηνούμε. Νεράιδα είναι. Νεράιδα, όχι Είναι το μεταξύ λες και είναι σκηνικό για ταινίες ρε. Από τη μία είναι κουζίνα και για ευκολία από την άλλη το υπνοδωμάτιο. Ξεκάθαρα, και σκέψου ότι δεν έχετε καν πόρτα. Ναι, εντάξει. Πας από τη νύχτα, σηκώνεσαι, έχεις μια λιγούρα, πας στην κουζίνα. Μετά από την κουζίνα πας κατευθείαν για ύπνο. Μια χαρά. Έλειωσαν. Βασικά είναι στη διαδικασία να κλέψεις πώς γίνεται. Όχι, είναι σε πολύ καλή διαδικασία. Ναι, είναι σε πολύ καλό τέτοιο. Ειρήνη, πάνε να δεις κάτι λίγο πιο εκεί. Και δώσε μου λίγο το κουτάλι. Ναι, νιάμ. Περίμενε λίγο να λιώσουν και θα σου δώσουν να γλύψεις όσο θέλεις. Ακούστηκε πολύ λάθος. Ακούστηκε Oh my god, δεν το πιστεύω. πολύ λάθος. Αλλά ναι, λιώνει σοκολάτα, όπως βλέπετε. Ναι. 60 γρ ζάχαρης άχνης. Δεν το λέει εδώ, κάπου. Το λέει πρώτο κιόλας. Stop. Έλα, 66. Καλά είναι. Τι θα μετρήσω. Εγώ να μας πεις ισπανικά θα έχει ενδιαφέρον. Y ahora pondremos la nota montada. Δίδαξέ μας! Pero el problema es que tiene que estar todo frío. Así que tenemos que hacerlo lo más rápido posible. Porque si no, si ponemos el chocolate derretido y está calentito y todo, pues no será muy bien la chantilly. Κατάλαβα μόνο ότι έχουμε ένα πρόβλημα και κάτι με κρύο. Ή έκανε κανένα λάθος. Ναι, στην ουσία πρέπει η κρέμα γάλακτος να είναι κρύα. Α, Και κυράδος. αυτό ήταν το φρύο. Γιατί. Ναι, φρύο. Α, καλά το θυμόμουν. Γιατί αλλιώς έχουμε θέμα. Γιατί πολύ απλά πρέπει να τα φτιάξουμε σαν τη γη με την κρέμα γάλακτος. Και την άλλη φορά κάναμε σαν τη γη. Ζάχαρη άχνη. Ναι, πρώτα σαν τη γη και μετά βάζεις σοκολάτα. Ωραία φίλε. Γι' αυτό είναι αυτό το πράγμα, το μπουρί. Α, χάιτε λίγο. Πώς είχε βρε καημένο μου. Γιατί είχε ενδιαφέρον αυτό.
Ναι, γι' αυτό έχουμε και τις Φιλαδέλφειες και τα διάφορα. Τις νέες Φιλαδέλφειες της Θεσσαλονίκης. Εδώ. Έχω το μετρό που είναι, να το. Έλα, κοίτα, 300. Σταθμός, Νέα Φιλαδέλφεια. Συσκευασία. Ωραία, θέμα, ό,τι θα χρειαστούν δύο. Εντάξει, εδώ είμαστε ακριβώς, δεν θέλουμε άλλα 10 γραμμάρια. Εννοείται. Εκεί. Πανέμορφο. 6 γραμμάρια είναι τόσο πολύ. 5. Ναι. Σωστός. Κάτι φόβο. Κάτσε να πάρω το άλλο 1 γραμμάριο εγώ. Δεν σου πρότεινα να το φας πάντως σε... Ζάχαρη είναι. Όχι, εννοώ τέτοια Τι είδες κουταλιά. που πήγε παραπάνω για λίγο. Το είδα. Μου ξέφυγε. Και αυτό είναι η κλασική κίνηση χεράκια νάνου. Ξαφνικά ανοίγει όλο και δεν ανοίγει ούτε καν όσο Ωραία. ήθελες. Ο Χριστός. 3 συσκευασίες. 2, γιατί είναι με προσφορά. Είναι 2 μεγάλες. Α, τις πέτυχες την προσφορά. Τις πέτυχα σε άλλη προσφορά, οπότε εντάξει. Εκμεταλλευτήκαμε Η την προσφορά Excel. της προσφοράς. Μια Φιλαδέλφια, ένα Φιλαδέλφια μου βγάζει μια εβδομάδα. Λίγο λέω. Εγώ παίρνω μια μικρή Φιλαδέλφια και μου βγάζει μια εβδομάδα. Ναι. Να σου πω κάτι. Άνα κουταλιά Φιλαδέλφια που θα βάλεις π.χ. στο φαγητό σου δεν πάει και μία στο στόμα. Έτσι δεν είναι η αναλογία. Ναι. Εγώ πάντα. Δηλαδή, λέω θα βάλω μια κουταλιά Φιλαδέλφια και μία θα τη φάω σκέτη. 200 γραμμάρια από κάτι. Α, κρέμα γάλακτος. Το βρήκα. Ανοίξει σήμερα στο βίντεο έχουμε και εδώ. Και έχουμε και την κάμερα. Και ήπια αναρωτιέται και δεν το είδε. Τώρα πάμε το κινητό. Καλά, δεν θα πω στο editing. Γιατί Ναι. εντάξει. Για να δούμε τι βίντεο θα βγει το Σάββατο άραγε. Τρομακτικές ιστορίες είναι το σημερινό πάντως σίγουρα. Ω, παλάκια. Ψέματα, δεν είναι τα γραμμάρια που λέγε. Γι' αυτό πήραμε το 3. Όχι, Πακ. ρε Θεέ μου. Δεν είναι ούτε καν 200 αυτό. Γιατί το packaging πάνω γράφει 200. 200 ml. What? Πώς γίνεται αυτό? Γι' αυτό σου λέω, γι' αυτό παίρνεις λίγο παραπάνω και λες. Συγγνώμη, σε κλέβουν δηλαδή. Ωραία. Μα πώς γίνεται, εγώ πρώτη φορά βλέπω συσκευασία να γράφει 200 ml και εν τέλει να μην είναι. Δεν είναι 200 ml, γι' αυτό παίρνεις λίγο παραπάνω. Άκουσε με όμως το ml με τα γραμμάρια είναι διαφορετικά, φίλε. Το ξέρω, αλλά θέλει 200. Ουα, εντάξει. Το έχεις. Το έχουμε σε κάμερα αυτό. Ναι, κοπανηθήκαμε. Τελικά, όντως οι μαγειρικές εμπειρίες έγιναν thriller, έγιναν τρομακτικές. Δηλαδή μπορούμε να κοπανηθούμε πολύ εύκολα. Κοίτα, άμα πας μια τουαλέτα και γυρίσεις, μπορεί να κόψω λίγο γραμμάρια, γιατί έτσι νομίζω ότι όταν το βλέπεις μειώνεται. Όχι, απλώς θα το έχεις πιέσει. Όχι καλέ, πώς το σκέφτηκες αυτό, με προσβάλλεις αυτή τη στιγμή. Με προσβάλλεις βαθιά. Έχεις δοκιμάσει πόσα υλικά, πρώτα θα δοκιμάσεις. Έλα τώρα, μην με προδίδεις. Λοιπόν. Εγώ λέω να βάλεις γυαλιά ηλεκτροκόλλησης. Λίγο λείπει. Μπορεί να πάει παντού. Ναι, η παρακολουθή. Αχ, πρέπει να το κάνω πολύ αργά. Δηλαδή, περίπου 2 με 3 λεπτά να το μεταφέρεις. Ναι, θυμάμαι και την άλλη φορά που σου είχαμε βγει τα χέρια και αλλάζαμε, κάναμε turns. 1, 2, 3! Α, τόσο αργά. Δεν μπορείς να το κάνεις. Γιατί ίσως σου πει. Α, αυτά είναι. Βραβείο Guinness. Μαγειρική. Δώρο. Ένα δώρο για σένα. Λούπα, λούπα. Lupa pupa, zalupa, shmupa. Σμούπα. Εδώ. Και. Τώρα γίνεται το καλό. Ναι. Πρέπει πρώτα να βγάλεις το τριαντάφυλλο από τη σαντική. Πειράζει να. Ναι, για να αναμειχθεί και η σοκολάτα μέσα. Έτσι και όσο γίνεται η σοκολάτα. Αλλά να μην τόσο σκληρό, πρέπει να ναι. αναμειχθούν η σοκολάτα με τη σαντική. Ναι, καλέ. Πρώτα πάει η Φιλαδέλφια και μετά πάει η σοκολάτα. Σαντιγί. Σαν τη γη, αλλά δεν είναι. Δεν είναι. Μοιάζει λίγο με τη γη. Μοιάζει λίγο. Άμα ήταν μόνο σύννεφο. Ναι, Άμα αυτό είναι ήταν τα- μόνο σύννεφο. Έτσι, μπράβο. Συμφωνώ. Μόνο γελάδες, cow milk. Cow milk είπα και θυμήθηκα τα παγωτά στην κατάψυξη. Το παιδί δεν λένε. Δεν λένε να ξεπαγώσουνε. Πιο πολύ να παγώσουν, όχι να ξεπαγώσουν, βρε. Τι είναι αυτά τα λόγια που λέτε, κύριε. Κύριε, κάτι που είπε στο προηγούμενο βίντεο. Χτύπα. Σπάστο, σπάστο. Ωραία, και τώρα το καλύτερο σημείο, εφόσον δεν χρειάζεται να ζυγίσω εδώ πέρα. Φιλαδέλφια. Do it.
Let's do it. Ωρε φίλε, έφυγε clean. Γι' αυτό είναι τέλειο όταν γίνεται κάτι Δεν έμεινε τέτοιο. τίποτα. Σχεδόν. Κοίτα πόσο κλείνει έφυγε. Ντούπα, ρίξε και το άλλο από πάνω. Κάτσε, γιατί θέλουμε και αυτό. Σιγά να το αφήσουμε εκεί να υπάρχει. Γι' αυτό θέλεις δύο τέτοια. Σίγουρα. Τελειώς δεν φτάνει. Όχι διαφήμιση, αλλά άμα θέλετε. Άμα θέλετε. Μας αρέσει πολύ το Φιλαδέλφια. Οπότε δεχόμαστε sponsors. Ρίχτω. Do it. Ωραία φίλε, εντάξει, το άλλο βγήκε πιο καλά. Εντάξει. Αλλά νομίζω είναι εύκολο. Ζουπ. Ας πούμε Το ότι καθάρισμα δεν με είμαστε πολύ φαν από αυτό. αλλά γυαλιά εντάξει. τώρα. Ηλεκτροκόλληση. Μαλακία. 3. Α. Ντουπς. 3, 2, 1. Πάμε λίγο. Εσείς καθίστε καλά. Ρίξε σοκολάτα. Ρίξε σοκολάτα. Ρίξε σοκολάτα. Περίμενε. Μπορώ να πιάσω εγώ αυτό άμα θέλεις. Πρόσεχε γιατί όντως καίει. Ρίξε σοκολάτα, ρίξε σοκολάτα, ρίξε σοκολάτα, ρίξε σοκολάτα, ρίξε σοκολάτα. Έχετε τελειώτης απόλυτη εδώ. Ρίξε σοκολάτα, ρίξε σοκολάτα. Εντάξει, τώρα κι άμα μείνει λίγη στον μπολ δεν πειράζει, ρε παιδί μου. λείψουμε, Θα καλέ. πληθεί. Εννοώ. Ποιος θα πλύνει τι, ποιος τι θα πληθεί. κλείνει τι πίσω. Δεν υπάρχει περίπτωση να πληθεί απλά έτσι σοκολάτα. Είναι πολύ πιχτή αυτή. Δεν έλειωσε καλά. Μπα, μια χαρά έλειωσε. Πως λιώνει σοκολάτα. Φίλοι μου, ελπίζω να μην πεινάτε. Ελπίζω να μην πεινάτε. Πρέπει να το πω, θα το βάλω στην αρχή του βίντεο ότι να έχετε φάει από πριν. Σε άλλα βίντεο λέμε μην φάτε, αλλά όχι εδώ να έχετε φάει γιατί. Ή να έχετε φάει, μη σου πω και γλυκό συγκεκριμένα. Γιατί άμα έχεις φάει μετά θα θες γλυκό. Αυτό είναι για μένα. Δεν το πιστεύω. Να σημειώσουμε ότι δεν είναι λίγο δύσκολη η δουλειά με σβαράκια εδώ. Ναι, λογικό. Ξέρεις, θα μπορούσαμε να κρατήσουμε και λίγο μπισκότο να βάλουμε μέσα για να είναι crunchy. Κοίτα, επειδή είναι πολύ τρόπο άνθρωπο να κάνει αυτό. Ας το καλύτερα για την γιατί. Θα το δει αυτό μετά. Το ξέχασα. Τι να κάνουμε, αφού δεν της αρέσουν έτσι. Γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ, για να... Τι έπαθε φωνή, γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ, για να σ' αρέσει. Άιντε λίγο. Το κάνουμε εμείς το γλυκό, ειρήνη δηλαδή. Δεν θες απλά να πάρεις ένα κουτάλι και να το φας όλο όπως είναι. Έχω πολύ όρεξη, αλλά κρατιέμαι. Και εγώ, τίποτα με νοιάζει, μην το βάλεις ούτε στο φούρνο και δεν ξέρω εγώ τι θέλει, ψυγείο μάλλον. Ψυγείο θέλει. Α, το φάμε έτσι. Θα αφήσει όλο το βράδυ και θα κρυώσει καλά. Στην κοιλιά μου. Και τώρα ήρθε ένα από τα αγαπημένα μου κομμάτια. Θα το βάλουμε στη βάση. Ναι, καλά. Λοιπόν, κάτσε να αδειάσουμε λίγο το χώρο. Γιατί ωραία δεν έχουμε. Και τώρα το καλό, θα μπει. Κοίτα, σοκολάτα είναι. Πάρτο, έλα. Θα μπει αυτό. Ωραία, φίλε, εγώ σου λέω να κάνεις γκρρ. Και άμα μείνει λίγο πάνω κιόλας δεν θα πάθουμε κάτι. Εντάξει. Κουτάλια έχουμε. Τώρα. Ωραία, φίλε. Εδώ θα χρειαστώ κι άλλα χέρια. Ναι. Literally. Πρέπει να αφήσω το κινητό μάλλον. Όχι. Το στυλ μπορώ να το κάνω και μόνη μου, αλλά λίγη βοήθεια. Έλα, τώρα το κρατάω πολύ καλύτερα από πριν. Ναι, Πριν είσαι το στερέωνα. Και σχεδόν έτοιμο. Τι έμεινε? Α, αύριο θα γίνει διακόσμηση, ιδίως θα γίνουν 9 τα διακοσμητικά. Σωστά, έχεις δίκιο, θα λιώσουν κιόλας. Μπορεί. Βασικά θα γίνουν πολύ τσιμαλακούνια και δεν θα είναι ευχάριστες γενικά, αλλά οπότε γι' αυτό αύριο. Έτοιμο για τώρα. Έλα, εντάξει, μια χαρά έχει. Έτοιμο. Μπορεί να μην φαίνεται πολύ ωραίο, αλλά είναι γευστικά. Και θα προσθέσουμε και διακοσμητικά. Αλλά αυτό αύριο. Αυτό αύριο. Αύριο πριν έρθει για εργασία. Πάμε στο ψυγείο. Εκεί η εργασία. Είναι- Δεν πειράζει. Είναι για αριστερόχειρες. Όλα τα προϊόντα sponsor που υπάρχουν. Κάνε μας sponsor. Sponsor εδώ, ανανάς. Τα χαρά. Φτέκια. Έλα λίγο, όλοι. Περιμένουμε λεφτά. Και off we go. Καλή, το σταυρώνουμε για να γίνει καλά, Και Έλα, μια χαρά. τα λέμε αύριο, τίο.
εγώ θέλω να πούμε σε αυτή την κάμερα ότι άμα είναι, σας αφήνουμε για τώρα μέχρι να ετοιμαστεί Άκης Πετρετζίκης εδώ και τα λέμε αύριο για τη διακόσμηση. Άντε τα λέμε αύριο για τη διακόσμηση. Λοιπόν, και τώρα είναι η επόμενη μέρα και ταρά! Η τούρτα με τα λουλούδια. Άλλαξε χρώμα, έβαλε sprinkles. Ναι, πολλά. Πολύ καλά έκανες. Έτσι, ναι, τώρα είναι τούρτα. Θα βάλω και κεράκια μετά, αλλά θα Θα περιμένω. έχουμε και τα κεράκια και θα δείξουμε το τελικό αποτέλεσμα. Φωτό. Ναι, αλλά είναι έτοιμο. Τέλος. Ετοιμαζόμαστε και την κατάλληλη στιγμή. Φέρε από εκεί. Το έχουμε. Θα πάρουμε φωτιά. Σωστά. Γιατί ανεβαίνει. Καπιμπάρα. Έλα και. Πυρκαγιά. Ωραία. Πάμε. Πάρτε το Πασανία, πάρτε. Να μετά από μια επιτυχημένη έκπληξη και ένα επιτυχημένο cheesecake που φάγαμε και ήταν πάρα πολύ ωραίο. Πραγματικά δεν ξέρω αν καταλάβατε καθόλου συνταγή από αυτό που είδατε και αν είδατε καν μέχρι εδώ, γιατί δεν ξέρω, ίσως ήταν λίγο κουραστικό. Αν το είδες κάνε comment ένα δελφίνι. Ναι, μετά από μια επιτυχημένη συνταγή και έκπληξη λοιπόν, ήρθε νύχτα και ήρθε η ώρα να σας αποχαιρετήσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε άλλο ένα βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe, comment, οτιδήποτε σας άρεσε. Κάντε και ένα hype γιατί είμαστε καινούργιο κανάλι, μπας και ανεβούμε λιγάκι. Αυτό τα λέμε στο Instagram και στο επόμενο βίντεο. Bye!